Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδαση την γην κρεμάστας, στέφανον εξ αγαθών περιλήφετε, ως των αγγέλων βασίλευς, ψεύτη πορφύραν περιβάλλετε, ο περιβάλλον των ουρανών ενεφέλες, ράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας κλώνατον, ήλις προσιλώθη, ο νυμφίος της εκκλησίας, λόγοι εγεννήθη, ο Υιός της Παρθένου, προσκυνούμεν σου, λαπάρθη Χριστέ, δείξον ημίν και την εντοξόν σου Ανάσταση. Κύριε μου απόψε, το απίθυνε ο εσταυρωμένος. Από το σταυρό του πόνου, τον οποίον μετέτρεψε σε σταυρό αγάπης και συμπόνιας. Το Κύριε μου απόψε το απίθυνε ο ληστής, ο κακούργος αυτός ο οποίος έκλεψε τον παράδεισο την τελευταία στιγμή της ζωής του και λένε οι ύμνοι, μπήκε στο παράδεισο χρησιμοποιώντας το κλειδί, το μνήστητή μου Κύριε όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου. Αυτό το κλειδί ας το χρησιμοποιήσουμε κι εμείς απόψε, αγαπητοί μου αδελφοί, το κλειδί της μετάνοιας, το κλειδί της ταπεινοφροσύνης, για να ανοίξουμε κι εμείς όπως ο ληστής την θύρα του παραδείσου για να εισέλθουμε με τον Σωτήρα Χριστόν. Όσοι από εσάς δεν έχετε έρθει ακόμη να ασπαστείτε τον εσταυρωμένο, να το κάνετε και να αισθανθείτε εσείς όπως και όσοι ήρθαν μέχρι τώρα την γλυκιά αγκαλιά του Χριστού να σας περικλεί, να αισθανθείτε την ζεστή καρδιά του Σωτήρος Χριστού, η οποία καρδιά είναι ματωμένη απόψε. Χύνει το αίμα του ο Σωτήρ Χριστός για να μας πλύνει όλους από τις αμαρτίες μας. Δεχτείτε την συγγνώμη του εσταυρωμένου και μεθαύριο όταν πλησιάσετε τον ιερετικό σας προϊστάμενο, τον Πατέρα Βασίλειο, για να ανάψετε τη λαμπάδα εκ του ανεστέρου φωτός του Χριστού, μεταλαμπαδεύσετε αυτήν την φλόγα της Αναστάσεως στον σκοτεινό κόσμο στον οποίο ζούμε. Ας γίνουμε όλοι λαμπαδιφόροι της Αναστάσεως του Κυρίου. Χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση.